Αν αύριο περιμένετε παιδί και έπρεπε να αποφασίσετε αν θα το μεγαλώσετε στην Ελλάδα ή στη Γερμανία, τι θα διαλέγατε? Και το πιο σημαντικό, με ποια κριτήρια θα παίρνετε αυτή την απόφαση? Φίλες και φίλοι, γεια σας. Στο σημερινό επεισόδιο θα συζητήσουμε ένα θέμα που απασχολεί πολλούς Έλληνες που ζουν ήδη στο εξωτερικό, αλλά και αρκετούς που σκέφτονται να φύγουν τα επόμενα χρόνια. Άραγε, αξίζει να κάνεις οικογένεια στη Γερμανία? Και φυσικά για να απαντήσουμε αυτό το ερώτημα πρέπει πρώτα να δούμε με ποια κριτήρια το αξιολογούμε. Γιατί όταν είσαι μόνος σου συνήθως κοιτάς άλλα πράγματα. Τη δουλειά, το μισθό, την καριέρα. Όταν όμως αποκτήσεις παιδί, οι προτεραιότητές σου αλλάζουν. Ξαφνικά αρχίζεις να σκέφτεσαι διαφορετικά. Πόσο ασφαλής είναι η χώρα? Πώς λειτουργεί το σύστημα υγείας? Τι εκπαίδευση θα λάβει το παιδί μου? Ποιες επαγγελματικές ευκαιρίες θα έχει όταν μεγαλώσει? Αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Υπάρχουν και πράγματα που δεν μετριούνται εύκολα. Η καθημερινότητα, η γλώσσα, οι φίλοι, η κοινωνικοποίηση, ο παππούς και η γιαγιά. Γιατί άλλο είναι να τους βλέπεις κάθε εβδομάδα και άλλο 2-3 φορές το χρόνο. Στο σημερινό επεισόδιο λοιπόν θα προσπαθήσουμε να δούμε όσο πιο αντικειμενικά γίνεται πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα του να μεγαλώνει κανείς οικογένεια στη Γερμανία. Χωρίς υπερβολές, χωρίς ωρεοποιήσεις, αλλά και χωρίς καταστροφολογία. Προτού όμως συνεχίσουμε, κάντε ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι για να βοηθήσετε το κανάλι να μεγαλώσει και η πληροφορία να φτάσει σε όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους. Για να μπορέσουμε να απαντήσουμε αν αξίζει σήμερα να κάνει κάποιος οικογένεια στην Γερμανία, πρέπει πρώτα να δούμε κάτι πολύ βασικό. Το κόστος ζωής. Γιατί πριν μιλήσουμε για μισθούς, φορολογία, σχολεία ή νοσοκομεία, πρέπει να ξέρουμε πόσα χρήματα χρειάζεται μία οικογένεια για να ζήσει. Στις επόμενες κάρτες θα δείτε ενδεικτικά παραδείγματα για έναν εργένη, ένα ζευγάρι και μία οικογένεια με παιδιά. Οι αριθμοί φυσικά είναι ενδεικτικοί και διαφέρουν ανάλογα με την πόλη, την περιοχή και τον τρόπο ζωής του καθενός. Παρ' όλα αυτά δίνουν μια αρκετά καλή εικόνα της πραγματικότητας. Πριν όμως δούμε τα νούμερα, θέλω να κάνω μια σημαντική διευκρίνηση. Οι τιμές που θα δείτε βασίζονται κυρίως στην περιοχή της Φραγκφούρτης. Η Φραγκφούρτη θεωρείται μία από τις ακριβότερες πόλεις στη Γερμανία, ιδιαίτερα όσον αφορά τα ενοίκια και το κόστος κατοικίας. Ανάλογα με το κρατήδιο, την πόλη ή ακόμα και την γειτονιά, το συνολικό κόστος ζωής μπορεί να διαφέρει σημαντικά. Σε γενικές γραμμές θα έλεγα ότι οι τιμές που θα δείτε μπορούν να διαφέρουν περίπου κατά συν πλην 30% ανάλογα με την περιοχή. Παρ' όλα αυτά, οι αριθμοί αυτοί δίνουν μια αρκετά καλή εικόνα τι μπορεί να περιμένει κανείς που σκέφτεται να μετακομίσει στην Γερμανία. Για έναν εργένη το συνολικό κόστος ζωής κυμαίνεται περίπου από 1.500 έως 2.300 ευρώ το μήνα. Στο ποσό αυτό περιλαμβάνονται το ενοίκιο, οι λογαριασμοί, τα τρόφιμα, οι μετακινήσεις αλλά και κάποιες βασικές έξοδοι και συνδρομές. Για ένα ζευγάρι χωρίς παιδιά, το συνολικό κόστος ζωής στην περιοχή της Φραγκφούρτης κυμαίνεται περίπου από 2.500 έως 3.800 ευρώ το μήνα. Το μεγαλύτερο μέρος αφορά την κατοικία, τα τρόφιμα, τις μετακινήσεις και τα υπόλοιπα καθημερινά έξοδα. Εδώ αρχίζει να φαίνεται η σημασία του δεύτερου εισοδήματος, καθώς στις περισσότερες περιπτώσεις εργάζονται και οι δύο σύντροφοι. Για μια οικογένεια με ένα παιδί, το μηνιαίο κόστος ζωής στην περιοχή της Φραγκφούρτης κυμαίνεται περίπου από 3.500 έως και 5.000 ευρώ το μήνα. Στο ποσό αυτό περιλαμβάνονται μεγαλύτερη κατοικία, αυξημένα έξοδα διατροφής, ρουχισμός, δραστηριότητες και γενικότερα οι ανάγκες μιας οικογένειας.
Για κάθε επιπλέον παιδί θα υπολόγιζα ενδεικτικά ένα επιπλέον κόστος περίπου 15 έως και 30% ανάλογα με την ηλικία και τις δραστηριότητές του. Υπάρχει όμως και ένα έξοδο που συχνά ξεχνάμε να υπολογίσουμε. Οι καλοκαιρινές διακοπές στην Ελλάδα. Για μια οικογένεια 3-4 ατόμων που ζει στη Γερμανία, 2 εβδομάδες διακοπών στην Ελλάδα μπορούν να κοστίσουν περίπου από 4 έως και 7.000 ευρώ. Στο ποσό αυτό περιλαμβάνονται συνήθως τα αεροπορικά εισιτήρια, η διαμονή, οι μετακινήσεις, το φαγητό και τα υπόλοιπα έξοδα των διακοπών. Γι' αυτό θεωρώ ότι δεν αρκεί απλώς να βγαίνει ο μήνας. Μια οικογένεια πρέπει να έχει τη δυνατότητα να αποταμιεύει χρήματα για διακοπές, έκτακτα έξοδα, αλλά και για μελλοντικούς στόχους. Αφού είδαμε περίπου πόσο κοστίζει η ζωή στη Γερμανία, ήρθε η ώρα να δούμε και την άλλη πλευρά της εξίσωσης. Τα έσοδα. Γιατί το πραγματικό ερώτημα δεν είναι πόσο κοστίζει να ζεις στη Γερμανία. Το πραγματικό ερώτημα είναι αν ο μισθός σου επαρκεί για να καλύψεις αυτά τα έξοδα και ταυτόχρονα να σου μένουν και χρήματα στην άκρη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τους μισθούς. Σήμερα ο κατώτατος μισθός στη Γερμανία είναι περίπου 2.200 με 2.300 ευρώ μεικτά το μήνα. Αυτό όμως είναι το ελάχιστο. Στην πράξη οι περισσότεροι εργαζόμενοι βρίσκονται αρκετά ψηλότερα. Ένας εργαζόμενος σε εργοστάσιο μπορεί να αμείβεται από περίπου 3.000 έως και 4.000 ευρώ μεικτά. Ένας δημόσιος υπάλληλος περίπου από 3.200 έως 4.800 ευρώ και ένας μηχανικός συνήθως πάνω από 4.500 ευρώ το μήνα. Όταν όμως κάποιος ακούει αυτές τις τιμές για πρώτη φορά, συνήθως κάνει το ίδιο λάθος. Σκέφτεται ότι αυτά τα χρήματα είναι αυτά που θα πάρει στο χέρι. Δεν είναι. Στη Γερμανία από το μεικτό μισθό αφαιρούνται τόσο οι φόροι όσο και ασφαλιστικές εισφορές. Και εδώ βρίσκεται μία από τις μεγαλύτερες διαφορές σε σχέση με αυτό που περιμένουν αρκετοί άνθρωποι πριν μεταναστεύσουν. Οι κρατήσεις περιλαμβάνουν την εφορία, την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, τη σύνταξη, ταμείο ενεργείας, αλλά και κάποιες άλλες εισφορές. Με απλά λόγια, ένα σημαντικό ποσοστό του μισθού επιστρέφει στο κοινωνικό κράτος. Γι' αυτό πολλές φορές βλέπει κάποιος ένα μεικτό μισθό 4-5.000 ευρώ και απογοητεύεται όταν βλέπει το καθαρό ποσό στον λογαριασμό του. Από την άλλη πλευρά όμως, αυτές οι εισφορές είναι που χρηματοδοτούν μεγάλο μέρος των υπηρεσιών που θα δούμε αργότερα στο βίντεο. Την υγεία, τις γονικές άδειες, τα οικογενειακά επιδόματα και γενικότερα το κοινωνικό σύστημα της χώρας. Ένα ακόμα σημείο που πρέπει να γνωρίζει κάποιος είναι το φορολόγητο όριο. Όπως και στην Ελλάδα, έτσι και στη Γερμανία, ένα μέρος του εισοδήματος δεν φορολογείται. Στη συνέχεια εφαρμόζεται κλιμακωτή φορολογία. Αυτό σημαίνει ότι όσο αυξάνεται το εισόδημα, αυξάνεται και ο φορολογικός συντελεστής. Και εδώ υπάρχει κάτι που συχνά παρεξηγείται. Όταν ακούμε ότι κάποιος φορολογείται με 42% ή ακόμα και με 45%, δεν σημαίνει ότι φορολογείται ολόκληρος ο μισθός του με αυτό το ποσοστό. Η φορολογία εφαρμόζεται κλιμακωτά. Κάθε τμήμα του εισοδήματος φορολογείται διαφορετικά. Ένα άλλο θέμα που επηρεάζει ιδιαίτερα τις οικογένειες είναι οι φορολογικές κλάσεις, οι γνωστές Steuerklassen. Για έναν εργένη τα πράγματα είναι σχετικά απλά. Όταν όμως μιλάμε για παντρεμένα ζευγάρια, τότε υπάρχουν περισσότερες επιλογές. Αν δύο σύζυγοι έχουν περίπου τον ίδιο μισθό, τότε έχει περισσότερο νόημα το 4-4. Όταν όμως ένας σύζυγος έχει σημαντικά μεγαλύτερο εισόδημα από τον άλλο, τότε συμφέρει περισσότερο το 3 και το 5.
Με αυτόν τον τρόπο τα ζευγάρια θα μπορούσαν να είχαν διαφορετική κατανομή κρατήσεων μέσα στη χρονιά. Στην πράξη όμως, στο τέλος της χρονιάς, αυτό που μετράει είναι το συνολικό οικογενειακό εισόδημα. Όταν αξιολογούμε αν αξίζει να κάνουμε οικογένεια στη Γερμανία, δεν πρέπει να κοιτάμε μόνο το μισθό. Πρέπει να κοιτάμε τι μένει πραγματικά στην οικογένεια μετά από φόρους και εισφορές. Γιατί αυτό είναι το ποσό που τελικά θα καλύψει το ενοίκιο, τα έξοδα των παιδιών, τις διακοπές και θα καθαρίσει αν μπορούμε να αποταμιεύσουμε για το μέλλον. Αφού είδαμε λοιπόν τα οικονομικά, ας περάσουμε σε ένα ακόμα πολύ σημαντικό κριτήριο. Την υγεία. Γιατί όταν είσαι μόνος σου, ίσως να μην το σκέφτεσαι ιδιαίτερα. Όταν όμως αποκτήσεις οικογένεια και ειδικά όταν αποκτήσεις παιδί, το σύστημα υγείας αποκτά πολύ μεγαλύτερη σημασία. Στη Γερμανία, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γνωρίζει κάποιος είναι ο θεσμός του οικογενειακού γιατρού, του λεγόμενου Hausarzt. Σε πολλές περιπτώσεις, ο Hausarzt είναι η πρώτη επαφή με το σύστημα υγείας και αν χρειαστεί να επισκεφτείτε κάποιον εξειδικευμένο γιατρό, συχνά θα χρειαστείτε το λεγόμενο Überweisung, δηλαδή παραπεμπτικό. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ήρθε ένα ζευγάρι μεταναστών και η γυναίκα ήταν ετοιμόγενη. Πήγαν στο νοσοκομείο και τη ρώτησαν αν έχει γυναικολόγο. Είπε όχι. Της είπαν λοιπόν ότι πρέπει πρώτα να βρει γυναικολόγο. Ο γυναικολόγος με τη σειρά του τη ρώτησε αν έχει Hausarzt. Είπε πάλι όχι. Αφού πρώτα τακτοποίησε όλα αυτά, τότε μπόρεσε να προχωρήσει κανονικά τις διαδικασίες. Και φυσικά πριν από όλα αυτά έπρεπε να είναι ασφαλισμένη. Κάτι ακόμα που πολλοί Έλληνες δεν γνωρίζουν είναι ο θεσμός της ΜΕΑΣ, της Hebamme. Και δεν μιλάω απλώς για την ΜΕΑ που βρίσκεται στο νοσοκομείο την ημέρα της γέννας. Μία έγκυος μπορεί να έχει μία προσωπική ΜΕΑ που θα την παρακολουθεί τόσο πριν όσο και μετά τον τοκετό. Βοηθά με πρακτικές συμβουλές, με τον θυλασμό, αλλά και με την προσαρμογή στις πρώτες εβδομάδες μετά την γέννα. Και γενικότερα λειτουργεί ως ένα πολύτιμο στήριγμα για τους νέους γονείς. Το κόστος καλύπτεται από την ασφάλεια υγείας. Επειδή όμως η ζήτηση είναι πολύ μεγάλη, καλό είναι η αναζήτηση ΜΕΑΣ να γίνει όσο το δυνατόν νωρίτερα. Το ίδιο ισχύει και για τον παιδίατρο. Αν περιμένετε να γεννηθεί το παιδί και να ψάξετε μετά για παιδίατρο, ίσως βρεθείτε προεκπλήξεως. Σε αρκετές περιοχές οι παιδίατροι δεν δέχονται πλέον νέους ασθενείς. Γι' αυτό συνήθως η αναζήτηση ξεκινά ήδη κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Εκτός από την ΜΕΑ και τον παιδίατρο, καλό είναι να ξεκινήσετε νωρίς για την αναζήτηση νοσοκομείου για την γέννα. Στη Γερμανία πολλά νοσοκομεία διοργανώνουν ενημερωτικές συναντήσεις για μελλοντικούς γονείς ώστε να γνωρίζουν τον χώρο και τις διαδικασίες. Ανάλογα με την περιοχή και το νοσοκομείο μπορεί να χρειάζεται και προεγγραφή αρκετές εβδομάδες πριν από το τοκετό. Όσον αφορά τα νοσοκομεία, η προσωπική μου άποψη είναι ότι οι υποδομές βρίσκονται γενικά σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι στην Ελλάδα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι όλα λειτουργούν τέλεια. Και στη Γερμανία υπάρχουν προβλήματα, κυρίως ελλείψεις προσωπικού. Γιατροί, νοσηλευτές, βοηθητικό προσωπικό. Προβλήματα που τα τελευταία χρόνια εμφανίζονται όλο και πιο συχνά. Ένα ακόμα σημαντικό θέμα είναι η ασφάλιση. Στη Γερμανία υπάρχουν δύο βασικά συστήματα, η δημόσια και η ιδιωτική ασφάλιση. Οι περισσότεροι εργαζόμενοι βρίσκονται στη δημόσια ασφάλιση. Και εδώ υπάρχει μια παρεξήγηση που συναντώ συχνά. Η δημόσια ασφάλιση δεν είναι μόνο η ΑΟΚΑ, το αντίστοιχο ΙΚΑ. Υπάρχουν αρκετά διαφορετικά ταμεία τα οποία προσφέρουν σε γενικές γραμμές τις ίδιες βασικές παροχές.
Ορισμένα προσφέρουν επιπλέον παροχές ή προγράμματα πρόληψης με μικρές διαφοροποιήσεις στις εισφορές. Η ιδιωτική ασφάλιση από την άλλη πλευρά δεν είναι διαθέσιμη σε όλους. Αφορά κυρίως ελεύθερους επαγγελματίες, δημόσιους υπαλλήλους, εργαζομένους με υψηλότερα εισοδήματα που πληρούν συγκεκριμένες προδιαγραφές. Συνήθως προσφέρει ταχύτερη πρόσβαση σε γιατρούς και περισσότερες επιλογές, αλλά έχει και το δικό της κόστος και τις δικές της ιδιαιτερότητες. Και κάπου εδώ θέλω να σχολιάσω ένα θέμα που συζητιέται πολύ μεταξύ Ελλήνων, τους γιατρούς. Πολλές φορές ακούω να λέγεται ότι οι Έλληνες γιατροί είναι οι καλύτεροι στον κόσμο. Προσωπικά δεν ξέρω σε ποια στοιχεία βασίζεται αυτή η άποψη. Αυτό που ξέρω είναι ότι κάθε χώρα έχει εξαιρετικούς γιατρούς και κάθε χώρα έχει και λιγότερο καλούς γιατρούς. Το σημαντικότερο είναι σε ποιον άνθρωπο θα πέσεις. Υπάρχει όμως και μια σημαντική διαφορά. Στη Γερμανία δεν έχω ακούσει ότι κάποιος γιατρός ζήτησε φακελάκι. Από την άλλη πλευρά, αυτό που θα συναντήσετε συχνά είναι ότι ορισμένοι γιατροί δέχονται μόνο ιδιωτικά ασφαλισμένους ασθενείς. Κάτι που πρέπει να γνωρίζετε είναι ότι οι Γερμανοί γιατροί δεν γράφουν εύκολα εξετάσεις και φάρμακα. Αν δεν θεωρούν ότι κάτι είναι απαραίτητο, πολύ πιθανόν να μην το συνταγογραφήσουν. Και αυτό συμβαίνει επειδή υπάρχει αυστηρός έλεγχος τόσο από το κράτος όσο και από τις ασφαλιστικές εταιρείες. Για κάποιους αυτό είναι θετικό και για κάποιους άλλους αρνητικό. Σίγουρα όμως είναι μια διαφορά που καλό είναι να γνωρίζει κάποιος πριν μετακομίσει. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν αρκετές παροχές πρόληψης. Για παράδειγμα, ο προληπτικός οδοντιατρικός έλεγχος καλύπτεται συχνά από την ασφάλεια. Υπάρχουν επίσης πολλές δωρεάν προληπτικές εξετάσεις, ιδιαίτερα όσο αυξάνεται η ηλικία. Και γενικότερα δίνεται αρκετή έμφαση στην πρόληψη και όχι μόνο στην θεραπεία. Αν λοιπόν έπρεπε να συνοψίσω αυτή την ενότητα σε μία πρόταση, θα έλεγα το εξής. Το γερμανικό σύστημα υγείας δεν είναι τέλειο. Έχει ελλείψεις, έχει αναμονές, έχει γραφειοκρατία. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι προσφέρει ένα πολύ υψηλό επίπεδο ασφάλειας για μια οικογένεια που θέλει να μεγαλώσει παιδιά στην Γερμανία. Αφού είδαμε την υγεία, ας περάσουμε τώρα σε ένα θέμα που απασχολεί όλους τους γονείς, την εκπαίδευση. Και θα ξεκινήσουμε από τον παιδικό σταθμό, γιατί εδώ υπάρχουν αρκετές διαφορές σε σχέση με την Ελλάδα. Στη Γερμανία υπάρχουν δομές που μπορούν θεωρητικά να δεχτούν παιδιά ακόμη και από την ηλικία των 6 εβδομάδων. Στην πράξη βέβαια οι περισσότεροι γονείς επιλέγουν να τα στείλουν αργότερα. Από 0 έως 3 ετών μιλάμε συνήθως για κρίπε και από 3 έως 6 ετών για kindergarten. Το κόστος διαφέρει αρκετά ανάλογα με το κρατήδιο και το δήμο. Σε ορισμένες περιοχές μπορεί να είναι σχεδόν δωρεάν, σε άλλες όμως μπορεί να φτάσει και αρκετές εκατοντάδες ευρώ το μήνα. Ειδικά για παιδιά κάτω των 3 ετών, ποσά της τάξης των 300 με 500 ευρώ είναι κάτι συνηθισμένο. Μετά τα 3 χρόνια το κόστος συνήθως μειώνεται σημαντικά ή μηδενίζεται, αν και πολλές φορές οι γονείς συνεχίζουν να πληρώνουν το φαγητό ή επιπλέον δραστηριότητες. Ένα ακόμη θέμα είναι ότι σε αρκετές περιοχές υπάρχει μεγάλη ζήτηση και περιορισμένος αριθμός θέσεων. Γι' αυτό αρκετοί γονείς ξεκινούν την αναζήτηση παιδικού σταθμού πολλούς μήνες νωρίτερα πριν τον χρειαστούν. Από εκεί και πέρα το παιδί περνάει στο δημοτικό σχολείο, το λεγόμενο Grundschule. Στη Γερμανία το Grundschule διαρκεί 4 χρόνια. Μετά την 4η τάξη γίνεται ο πρώτος διαχωρισμός των μαθητών. Οι βασικές επιλογές είναι 3. Η Hauptschule, η Realschule και το Gymnasium. Η Hauptschule είναι η κατεύθυνση που οδηγεί κυρίως προς τα τεχνικά επαγγέλματα. Η Realschule βρίσκεται κάπου στη μέση. Έχει λιγότερες ακαδημαϊκές απαιτήσεις από το Gymnasium, αλλά προσφέρει περισσότερες επιλογές από την Hauptschule. Μετά την ολοκλήρωσή της, ένας μαθητής μπορεί να ακολουθήσει επαγγελματική εκπαίδευση, να κάνει Ausbildung ή να συνεχίσει σε Fachoberschule. Και στο τέλος υπάρχει το Gymnasium, η πιο απαιτητική από τις 3 διαδρομές. Το Gymnasium διαρκεί συνολικά 8 χρόνια,
μετά το δημοτικό. Στη συνέχεια υπάρχει το Abitur, το οποίο ουσιαστικά αποτελεί το απολυτήριο που δίνει πρόσβαση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Με το Abitur ένα μαθητής μπορεί να συνεχίσει είτε σε Fachhochschule είτε σε Universität. Και εδώ ακριβώς ξεκινάει η μεγάλη συζήτηση. Οι υποστηρικτές του συστήματος λένε ότι το παιδί ακολουθεί μια πορεία πιο κοντά στις δυνατότητες και τα ενδιαφέροντά του. Οι επικριτές του όμως υποστηρίζουν ότι στα 10 χρόνια κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει πραγματικά τις δυνατότητες ενός παιδιού και ότι ο διαχωρισμός γίνεται υπερβολικά νωρίς. Η αλήθεια είναι ότι η συζήτηση αυτή συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Κάτι ακόμα σημαντικό είναι ότι ο διαχωρισμός αυτός δεν είναι απόλυτος. Οι γονείς δεν είναι υποχρεωμένοι να ακολουθήσουν πάντα τη σύσταση του σχολείου. Σε αρκετές περιπτώσεις μπορούν να επιλέξουν διαφορετική κατεύθυνση για το παιδί τους. Επιπλέον υπάρχουν δυνατότητες μετάβασης από τη μία βαθμίδα στην άλλη εφόσον ο μαθητής έχει τις επιδόσεις που απαιτούνται. Με άλλα λόγια, οι πόρτες δεν κλείνουν οριστικά στην ηλικία των 10 ετών. Ένα ακόμη σημείο που προκαλεί εντύπωση είναι το θέμα της επανάληψης τάξης. Στη Γερμανία δεν υπάρχουν επαναληπτικές εξετάσεις το Σεπτέμβριο. Αν ένας μαθητής δεν περάσει όλα τα μαθήματα, πρέπει να επαναλάβει ολόκληρη τη σχολική χρονιά. Αυτό μπορεί να συμβεί ακόμη και αν κοπεί μόνο σε ένα μάθημα. Για πολλούς Έλληνες γονείς αυτό φαίνεται ιδιαίτερα αυστηρό, αλλά αποτελεί μέρος της φιλοσοφίας του συστήματος. Ένα ακόμη θέμα που συζητιέται έντονα τα τελευταία χρόνια είναι η σύνθεση των σχολείων. Σε πολλές περιοχές της Γερμανίας υπάρχει μεγάλος αριθμός μαθητών με μεταναστευτικό υπόβαθρο. Μάλιστα, αρκετά σχολεία προσφέρουν και μαθήματα μητρικής γλώσσας όπως ελληνικά, τουρκικά και άλλες γλώσσες. Από την άλλη πλευρά, αρκετοί γονείς εκφράζουν ανησυχίες όταν σε μια τάξη μεγάλο ποσοστό των μαθητών δεν έχει ως μητρική γλώσσα τα γερμανικά. Το επιχείρημά τους είναι ότι αυτό μπορεί να επηρεάσει τον ρυθμό διδασκαλίας. Άλλοι πάλι θεωρούν ότι αυτό είναι ένα φυσιολογικό χαρακτηριστικό μιας σύγχρονης πολυπολιτισμικής κοινωνίας. Όπως και να έχει, είναι μια πραγματικότητα που καλούνται να αξιολογήσουν οι ίδιοι οι γονείς ανάλογα με την περιοχή στην οποία ζουν. Κάπου εδώ θα σταματήσουμε όσον αφορά την εκπαίδευση. Το θέμα του πανεπιστημίου είναι τόσο μεγάλο που αξίζει ξεχωριστό επεισόδιο. Εάν σας ενδιαφέρει να το δούμε αναλυτικά, γράψτε μου στα σχόλια. Αφού μιλήσαμε για το οικονομικό κομμάτι, την υγεία και το εκπαιδευτικό σύστημα, πάμε τώρα να μιλήσουμε και για ένα κομμάτι που δεν χωράει εύκολα σε πίνακες και στατιστικές. Την καθημερινότητα, την κοινωνικοποίηση και ειδικότερα τον τρόπο ζωής. Γιατί καλός ή κακός, η ελληνική οικογένεια διαφέρει αρκετά από τη γερμανική οικογένεια. Οι οικογενειακοί δεσμοί στην Ελλάδα είναι συνήθως πιο στενοί. Είναι πολύ συνηθισμένο να βλέπουμε παιδιά να μένουν με τους γονείς τους μέχρι 30 ή και αργότερα. Στη Γερμανία τα πράγματα είναι διαφορετικά. Οι περισσότεροι νέοι φεύγουν από το σπίτι αρκετά νωρίς, είτε για σπουδές είτε για εργασία. Και δεν είναι καθόλου ασυνήθιστο ένα παιδί που συνεχίζει να μένει με τους γονείς του να συμμετέχει στα έξοδα του σπιτιού ή ακόμη και να πληρώνει ενοίκιο. Για τα ελληνικά δεδομένα αυτό ακούγεται κάπως περίεργο, ίσως και σκληρό. Από την άλλη πλευρά όμως, η λογική πίσω από αυτό είναι ότι το παιδί πρέπει κάποια στιγμή να μάθει πως η ανεξαρτησία συνοδεύεται και από υποχρεώσεις. Δεν λέω ότι το ένα ή το άλλο είναι λάθος. Απλώς πρόκειται για δύο διαφορετικές νοοτροπίες. Μία δεύτερη διαφορά έχει να κάνει με τις ανθρώπινες σχέσεις. Οι Γερμανοί ως λαός δεν είναι τόσο εξωστρεφείς όσο οι Έλληνες. Οι φιλίες συνήθως χτίζονται πιο αργά. Πολλές φορές είναι πιο δύσκολο να μπει κάποιος σε έναν ήδη υπάρχοντα κοινωνικό κύκλο. Αυτό σημαίνει για κάποιον που μεταναστεύει σε μεγαλύτερη ηλικία, η δημιουργία νέων φίλων μπορεί να είναι μια πρόκληση. Βέβαια εδώ οι εμπειρίες διαφέρουν πολύ. Στη δική μου περίπτωση ήταν αρκετά εύκολο. Έκανα σχετικά γρήγορα γνωριμίες και μερικές από αυτές εξελίχθηκαν σε πραγματικές φιλίες. Κυρίως με Έλληνες, αλλά όχι μόνο. Άλλοι άνθρωποι πάλι δυσκολεύτηκαν περισσότερο. Είτε γιατί δεν βρήκαν άτομα με τα οποία τέριαξαν,
είτε γιατί δεν έδωσαν ποτέ πραγματικά την ευκαιρία στον εαυτό τους να ενταχθεί. Για τα παιδιά τα πράγματα είναι συνήθως πιο εύκολα. Το σχολείο λειτουργεί ως ένας φυσικός χώρος κοινωνικοποίησης. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι όλα γίνονται αυτόματα. Αλλά γενικά τα παιδιά προσαρμόζονται πολύ πιο εύκολα από τους ενήλικες. Το μεγαλύτερο εμπόδιο όμως για τους περισσότερους μετανάστες δεν είναι οι φίλοι, είναι η γλώσσα. Και αυτό πολλές φορές το υποτιμούμε. Άλλο να μπορείς να συνεννοηθείς και άλλο να μπορείς να εκφράσεις ακριβώς αυτό που σκέφτεσαι. Άλλο να μπορείς να κάνεις τα ψώνια σου και άλλο να μπορείς να συμμετέχεις ισότιμα σε μια επαγγελματική συζήτηση. Να διαπραγματευτείς, να παρουσιάσεις μια ιδέα, να πείσεις έναν πελάτη. Μπορεί να είσαι εξαιρετικός στη δουλειά σου, αλλά αν δεν μπορείς να το επικοινωνήσεις στη γλώσσα της χώρας, θα βρεις μπροστά σου εμπόδια. Γι' αυτό θεωρώ ότι η εκμάθηση της γλώσσας είναι ίσως η καλύτερη επένδυση που μπορεί να κάνει ένας μετανάστης. Και ακόμα και αν κάποια στιγμή επιστρέψει στην Ελλάδα, τα γερμανικά θα παραμείνουν ένα πολύτιμο επαγγελματικό προσόν. Για εμάς τους Έλληνες όμως υπάρχει και ένα ακόμη θέμα. Ο παππούς και η γιαγιά. Για πολλές οικογένειες αυτό είναι ίσως το πιο δύσκολο κομμάτι της μετανάστευσης. Όχι μόνο συναισθηματικά, αλλά και πρακτικά. Οι παππούδες βοηθούν, κρατούν τα παιδιά, δίνουν ανάσες στους γονείς, συμμετέχουν στην καθημερινότητα. Όταν βρίσκονται σε άλλη χώρα, όλο αυτό λείπει. Και συχνά λείπει περισσότερο από όσο φανταζόμαστε. Από την άλλη πλευρά, στη Γερμανία η σχέση παππούδων και εγγονιών είναι συχνά διαφορετική. Μάλιστα έχω ακούσει αρκετές φορές οι γονείς να λένε ότι αποφεύγουν να αφήνουν συχνά τα παιδιά στους γονείς τους, διότι δεν θέλουν να επηρεάζεται ο τρόπος που έχουν επιλέξει να μεγαλώσει. Για τα ελληνικά δεδομένα αυτό ακούγεται αρκετά παράξενο, αλλά δείχνει για ακόμη μια φορά πόσο διαφορετικές μπορεί να είναι οι αντιλήψεις γύρω από την οικογένεια. Και κάπου εδώ έρχεται ένα ερώτημα που απασχολεί πολλούς γονείς. Αν το παιδί μου μεγαλώσει στη Γερμανία, θα νιώθει περισσότερο Έλληνας ή Γερμανός? Η δική μου άποψη είναι ότι αυτό εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τους ίδιους τους γονείς. Οι περισσότεροι Έλληνες μιλούν ελληνικά στο σπίτι και προσπαθούν να κρατήσουν ζωντανή τη γλώσσα και την κουλτούρα τους. Βέβαια τα τελευταία χρόνια βλέπω όλο και περισσότερα παιδιά να χρησιμοποιούν ευκολότερα τα γερμανικά από τα ελληνικά. Και αυτό συνήθως δεν είναι θέμα του παιδιού. Είναι θέμα του περιβάλλοντος μέσα στο οποίο μεγαλώνει. Αν δούμε όμως γενικότερα τις διάφορες κοινότητες στη Γερμανία, θα παρατηρήσουμε κάτι ενδιαφέρον. Οι Έλληνες, οι Τούρκοι και αρκετοί λαοί των Βαλκανίων διατηρούν συνήθως πιο έντονα στοιχεία της ταυτότητάς τους, ακόμη και μετά από πολλές δεκαετίες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι πρέπει να μένεις αποκομμένος από την κοινωνία στην οποία ζεις. Κατά τη γνώμη μου, αν επιλέξεις να ζεις σε μια χώρα, καλό είναι να γίνεις μέρος της κοινωνίας της. Όχι να ζεις μόνιμα μέσα σε ένα κλειστό γκέτο ανθρώπων που έχουν ακριβώς την ίδια καταγωγή με σένα. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι πρέπει να κόψεις τους δεσμούς με την πατρίδα σου. Ίσα ίσα. Ίσως αυτός να είναι ο λόγος που τόσοι πολλοί Έλληνες της Γερμανίας επισκέπτονται κάθε χρόνο την Ελλάδα για να διατηρήσουν αυτή την επαφή. Και φυσικά υπάρχουν και δεκάδες ελληνικοί σύλλογοι, κοινότητες, πολιτιστικές δραστηριότητες που βοηθούν να παραμείνει ζωντανό το ελληνικό στοιχείο. Τελικά λοιπόν η καθημερινότητα στη Γερμανία δεν είναι καλύτερη ή χειρότερη από την Ελλάδα. Είναι διαφορετική και το αν αυτή η διαφορετικότητα ταιριάζει σε κάποιον ή όχι είναι κάτι που πρέπει να το απαντήσει ο καθένας μόνος του. Αφού είδαμε όλα τα παραπάνω, ας επιστρέψουμε στο αρχικό ερώτημα. Αξίζει τελικά να κάνει κάποιος οικογένεια στη Γερμανία? Η απάντηση κατά τη γνώμη μου είναι ότι εξαρτάται από το τι ψάχνει ο καθένας. Αν ψάχνεις μια χώρα με υψηλότερους μισθούς, οργανωμένο σύστημα υγείας, καλές υποδομές και αρκετές επαγγελματικές ευκαιρίες, τότε η Γερμανία εξακολουθεί να είναι μια πολύ καλή επιλογή. Αν όμως για σένα προτεραιότητα είναι η καθημερινή επαφή με την οικογένεια, ο παππούς, η γιαγιά, οι φίλοι που έχεις από μικρός
και ο τρόπος ζωής που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα, τότε τα πράγματα είναι πιο σύνθετα. Γιατί η μετανάστευση έχει πάντα ένα κόστος. Και αυτό το κόστος δεν είναι μόνο οικονομικό, είναι και κοινωνικό, είναι και συναισθηματικό. Αν λοιπόν με ρωτούσε κάποιος σήμερα αν αξίζει να κάνεις οικογένεια στη Γερμανία, θα του έλεγα το εξής. Αν έχεις μια σταθερή δουλειά, αν είσαι διατεθειμένος να μάθεις τη γλώσσα και αν μπορείς να αποδεχτείς τις πολιτισμικές διαφορές, τότε ναι. Η Γερμανία μπορεί να προσφέρει ένα πολύ καλό περιβάλλον να μεγαλώσεις παιδιά. Αν όμως περιμένεις να βρεις μια δεύτερη Ελλάδα με υψηλότερους μισθούς, πιθανότατα θα απογοητευτείς. Γιατί στο τέλος της ημέρας δεν αλλάζεις μόνο χώρα. Αλλάζεις και τρόπο ζωής. Και κλείνοντας, θέλω να αφήσω ένα ερώτημα. Σε όσους λένε ότι θέλουν να φύγουν από τη Γερμανία επειδή η χώρα έχει χαλάσει. Να πάνε πού? Ποια χώρα είναι αυτή που μπορεί να προσφέρει ταυτόχρονα υψηλότερους μισθούς, καλύτερη παιδεία, καλύτερο σύστημα υγείας, μεγαλύτερη ασφάλεια και χαμηλότερο κόστος ζωής? Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν χώρες που είναι καλύτερες σε επιμέρους τομείς. Υπάρχουν. Αλλά μία χώρα που να τα συνδυάζει όλα αυτά μαζί, εγώ προσωπικά δεν έχω βρει. Αν εσείς έχετε διαφορετική άποψη, γράψτε μου στα σχόλια. Θα έχει πραγματικά ενδιαφέρον να ακούσουμε διαφορετικές εμπειρίες και οπτικές. Και για να απαντήσω και με μία ερώτηση που κάνουν αρκετοί, αν με ρωτούσατε αν θα έκανα σήμερα ξανά την ίδια επιλογή γνωρίζοντας όσα γνωρίζω σήμερα, η απάντηση είναι ναι. Εάν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και κάντε εγγραφή στο κανάλι. Και μοιραστείτε το και με τους φίλους σας. Και μην ξεχνάτε, μπορείτε να πατήσετε και το hype. Να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.